επειδή μερικοί πέτε μου ότι δεν κάνω τις προκλήσεις και ότι στο πρώτο μου βίντεο δεν έβαλα πρόκληση, να κάνω ξανά την ίδια πρόκληση και άλλο μια μαλακιά μου πέτε να πιω. Πρώτη ήταν στιγμή καλά, ήταν καλά. Ήταν μπύρα μαλάκα. Ήταν μπύρα ρε πέλε. Fuck. Σου μπύρα. Μπύρα. Και ήταν άλλας. Fuck, άλλας. Πέλε θα πίνονται. Και σφινάκι, ναι. Μέσα σε ένα αγαπημένο σφινάκι. Why not? Μου πείτε ξανά ότι χάγια η φωτεινότητα. Βλέπετε ότι σε τηλέφωνο μου βγάλω βίντεο. Συγγνώμη να, θα επαναληφθεί. Και για να μην νομίζετε ότι γελώ σας. Πρώτη πρόκληση, έχουμε και λέμε, μην νομίζετε σας γελώ. Άλλας. Παναγία μου. Το άλλας φαίνεται. Μπυρούα. Ω πελέ. Ναι, μπυρούα και γάλα. Μισό σας. Πελέ μου. Τον 100 σωλείο. Γίνεται. Ω, μαλάκα βρωμή. Ένα, δύο, τρία. Πάμε. Κάτω. Δεύτερη πρόκληση. Είπατε μου να πιάσω κανονικό ποτήρι, να τα χτυπήσω μέσα στο μίξερ και να το πιω. Πάμε να δούμε. Πάτε μου να κάνω το ίδιο πράγμα με πριν, απλά τη φορά να βάλω λεμόνι, νεσκάφε, ζάχαρη, γάλα μου είπετε. Καλύτερα. Well. Νεσκάφε. Πού είναι το κουταλάκι. Νεσκάφε. Λεμόνι, αντί νερό λεμόνι, να σας στέν καλά. Holy fuck. Μαλάκα έβαλα πολύ. Holy fucking shit. Ζάχαρη. Δεν μου να βάλω και ζάχαρη, σας κάνει μόνο. Μόνο τούτα, όχι Μιχάλη, να πάθεις τροφική δηλητηρίαση. Τώρα, το ζάχαρη. Μαλάκες. Θα πίνετε, δεν θα πίνετε. Δεν θα πίνετε, γιάξ. Είπατε μου να βάλω πιπεράκι. Το μαύρο πιπέρι. Βλέπετε το που φεύγει μαλάκες. Λες το. Fuck, δεν λύω. Ρε μαλάκα, τι στον μπούτσο ρε βέλε. Fuck. Πούλε κατώνουμε το. No, fuck, no. Yes, ναι με δεις. Και... Δε φαίνεται το πιπέρι ρε μαλάκα. Fuck my life. Σιγά φαίνεται μπροστά η ζάχαρη. 1, 2, 3 πάμε.
Με μου λέει το τι τραμπάρω θέμα. Βρωμή λεμόνι ρε φίλε, λεμόνι. 1, 2, 3. Στο το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάμετε ένα like, ένα comment, ένα share, μούχτιν. Κάμετε μια εγγραφή πάλι μούχτιν. Αλήθεια όσοι το δείτε τώρα, thank you. Να έρθουν πάρα πολλά καλύτερα, υπόσχομαι το, απλά πείτε μου τις ιδέες σας κάτω στα comments. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's